με την οικονομική κρίση και όταν με ρώτησε για κάποιες φήμες που υπάρχουν, τις απάντησα πολύ απλά και αυθόρμητα ότι πλέον έχω κουραστεί με φήμες που φτάνουν στα αυτιά μου και με ιδιαίτερη καθυστέρηση. Ξέρετε, πρώτα εσείς ακούτε κάτι και στο τέλος εγώ ενημερώνομαι. Και ενημερώνομαι γιατί? Για κάτι που αφορά εμένα. Αυτή τη φορά νομίζω ότι ξεπεράστηκαν τα όρια και άρχισε να με στενοχωρεί ιδιαίτερα το γεγονός ότι άκουγα για μένα, για τη δική μου ζωή, πράγματα που δεν είχαν καμία σχέση. Ναι. Καμία σχέση με την καθημερινότητά μου, καμία σχέση με τις επιλογές μου, καμία σχέση με το πώς είναι η πραγματική μου ζωή σήμερα. Έλενα, κράθηκα και πολύ αυθόρμητα απάντησα στην Έφη την Τζαμπάζη ότι βεβαίως όλα όσα λέγονται δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, αλλά αντιλαμβάνομαι και δικαιολογώ ίσως πώς μπορεί όλα αυτά τα σχόλια σιγά σιγά να ξεκινούν και να τροφοδοτούνται. Δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς ποιοι τα λένε. Αυτό που ξέρω όμως ότι δεν είναι αληθινά. Και οφείλω, χωρίς να δίνω διευκρινήσεις για το ποια είναι η προσωπική μου ζωή σήμερα, αν μη τι άλλο, να πω την αλήθεια για κάποιες κακές και αν θέλετε προσβλητικές και υποτιμητικές για μένα φήμες. Βολεύει κάποιους να συντηρούνται αυτές οι φήμες? Προφανώς ναι. Ποιος? Προφανώς ναι. Δεν μπορώ να ξέρω. Πάντως όχι εμένα. Κάτι προσβάλλουν, με τύγουν. Και όσο και αν προσπάθησα να τις δω με κατάλληλη. Θέλω το μπουφάν της Ράπτη καταρχάς. Το στείλει η Έλενα. Εξοριασμένο μαλλί, εξοριασμένο μαλλί. Εν εξάλλω η Έλενα. Όλο, όλο, όλο. Συγγνώμη, αυτό που ακούγεται δεν είναι εν εξάλλω. Συγγνώμη, δηλαδή όλους αν ακούγαμε κάτι προσβλητικό. Παιδιά, δεν ακούστηκε τίποτα. Τι λες καλά. Δεν ακούστηκε τίποτα.